Βρε θα τα κάψω. Ήμουν την ζωή σου, κάτι σαν θρησκεία. Τώρα αν φύγει θα με ιεροχιλία. Έλα τώρα. Ευκάλε πάω, αρέσει σχήμα που το έχει ρε. Να με διακόψεις μες το κουπλέ. Εγώ πάντως αγωνιώ πάρα πολύ αν επέτυχε η επέμβαση της μάμας. Παυλάκι μου, έτσι διάνοιξε την αρτηρία που στα μεναχιά μου. Εν πλαστική προσώπου, να έχει αλλάξουν την ταπετσαρία την να γίνουν κόσμου. Λίφτινγκ είναι που το λαλώ. Lifting. Ναι αγάπη μου, όπως κι άμα πάρω μετά αυτόν και παίρνω μετά το ισότη και βάλει το πάχιν πρέσια να το ισώσει. Μάλιστα, θέλεις να πεις, εάν οι γιατροί πετύχουν το lifting που λαλείς και κάνουν την ποτούν η θέση, να κάνετε και θέση. Κοίταξε να είσαι παυλάκι μου, ο ιατρός ο Λαφανιάνης εδειμεύτηκε ότι να μου την κάνει καραγκόμενα. Κάπως έτσι. Τώρα που για μένα και εγώ δεν τρέφω πια δεσί. Πατώ τα πόδια μου στη γη. Το πολύ πολύ να μου ισιάσει να κόν, ούτως ώστε το πρωί μπορεί να ηθωρώ να με λαώνομαι. Όταν αγαπάς και λιμάνια σταθμούν και τρένα πηγαίνει και τρέχει και Θα σας παρακαλώ να κάνετε λίγη ησυχία. Εδώ πέρα είναι νοσοκομείο. Ευκάλε φάουν ρε καυρός ρε. Έγκαλα που στην αλήθεια μας πουλούν το χώρο. Συγγνώμη κυρία Νέρ. Συγγνώμη, να αποτολμήσω να σας κάνω μια ερώτηση. Μήπως έχετε βγει παθηθεί μη νοσοκόμα 2015. Όχι, δεν είμαι εγώ. Μοιάζουμε. Σαν δυο σταγόνες νερού. Μα τόσο πολύ. Εντελώς. Ειδικά ο ποπός σας, τι να πω, η ομοιότητα είναι καταπληκτική. Κοίτα, θύμα κόλλημα, ειδικά ο ποπός είναι ολόιδιος. Η περίμετρο, η διάμετρο, το πηλίκο. Τι να πω. Παρακαλώ. Μπορείτε να με κοιτάξετε και εμένα γιατί με έπιασε ξαφνικά μια ξαφνική και εγκιάμισα. Άντε πάλι. Μπορείτε να μου πείτε πού ακριβώς πονάτε? Εδώ ακριβώς. Αν σας το δείχνω, δείχνετε μου και εσείς το δικό σας. Έναν ητά να του κάνω. Δόκτωρ Εδουάρδος, είστε ο Παυλής με αριθμό ταυτότητας 15-15-16. Γιατρέ, χτυπάτε την πόρτα πριν να μπείτε. Θεωρείτε έχω το μωρό μπάκι στην σούβλα και ψήνετε. Η γυναίκα σας είναι έτοιμη, παρακαλώ, μπορείτε να την πάρετε. Καλά, είναι που φύρτηκε να την πάρω τώρα. Είναι τώρα να κάνουμε check-out που θα μην κάνει. Αν δεν την πάρετε μέχρι τις 12 θα χρειαστεί για ακόμα ένα βράδυ το δωμάτιο. Σας παρακαλώ, γίνεται να μου την τυλίξετε και να μου την πέψετε delivery έστω μου. Σας παρακαλώ, βρίσκομαι σε μια κρίσιμη καμπίνη της καριέρας. Όχι παπά, και εγώ θέλω να δω την μάμα. Θέλω να δω την μάμα. Ευκάλε πάω κάτια σου ρε Παυλάκη. Μανάκος και πιτάκος. Τέλειον. Εγώ στην αφήνω πια. Σας παρακαλώ. Σαν μαρτωλές τις σκέψεις είχα υποέλεγχο. Μα μπροστά μου τα σε είδα, έχασα τον έλεγχο. Κουτούλα μου. Μα είσαι είχε. Μάμα. Παυλάκη. Άι που έκαμα μας τη φουτούλα μας μια πιστόλα. Εγκατέλειψε αμέσως στην αίθουσα, διότι οι σκηνές που θα ακολουθήσουν είναι ακατάλληλες για ανηλίκους. Τι ρε. Αντρίκο, με αντιλούς έγινες έτσι, τόσο μουτάς. Αντρίκος, μουτάς. Παπά και μάλλον έκρουσαν το application που το... Παρέλα, ωραία, χωρίς σημαίνει κάτι. Φουτούλα μου, για όνομα του Θεού, γιατί με πληγώνεις στον αγώνι και στον προσφογιό μας. Ποιο θα του λέει, γιατρέ, να ρωτήσω πάμε τον άντρα μου έτσι σχέδιο. Ποιο σχέδιο? Και η φάτσα, αλλά και η μούτη. Έχετε δίκιο. Πρόκειται για μία τρίτου βαθμού μουταρκά. Αλλά μην ανησυχείτε, επιδιορθώνεται αμέσως. Λέω κύριε παιδιά, και μας γίνεται τη μύτη μου, γιατί με προσβαλλίνηκετε στο σχέδιο προς την οικογένεια μου. Χίλια συγγνώμη, αλλά δεν είμαι η Φωτούλα, ονομάζομαι Ανθή Κωνσταντινίδη και ήρθα όντως εδώ με τον άντρα μου, τον Αντρίκο μου, να κάνει την επιμήκυνση του οργάνου του. Μισό λεπτό. Δείτε τα χαρτιά σας. Κοιτάξω. Ανδρέας Κωνσταντινίδης. Όντως, ναι, ήρθατε για επιμήκυνση. Για επιμήκυνση, αλλά του οργάνου, όχι της μύτης. Γιατρέ, η κυρία Φωτούλα σας περιμένει στο διπλανό δωμάτιο. Κύριε Παυλή, απολογούμε. Αυτή εδώ δεν είναι η γυναίκα σας. Εμπειραγή, γιατρέ, αν μην κάνουμε ιδιοτροπή, κάμνη μου και τούτη. Ωραία, κάτσετε να πάω αμέσως να φέρω τη φούτουλα σας. Κυρία Ανθή, παρακαλώ ελάτε μαζί μου, ο κύριος Αντρίκος σας περιμένει. Χίλια συγγνώμη. Θεού για όνομα του Θεού. Παυλάκι μου, είναι που συμβαίνει να πεις.
Σιγά σιγά. Σιγά σιγά ακολουθήστε το χέρι μου. Σιγά σιγά. Ορίστε φτάσαμε. Παπαναγιά, η μούμια.